Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Survivor News. Κάντε την εγγραφή σας δωρεάν για να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα για το αγαπημένο μας reality επιβίωσης. Survivor 2024, στην αντεπίθεση ο Άρης ο Ηλέβης για τη Μαρία Αντωνά. Πόσο σκληρά μισογίνης μπορεί να γίνει? Η οργισμένη απάντηση στον Σπύρο Μαρτίκα. Την οργή του Άρης ο Ηλέβη προκάλεσαν οι πρόσφατες δηλώσεις του Σπύρου Μαρτίκα για την σύντροφό του, Μαρία Αντωνά. Ο πρώην παίκτης του Survivor χαρακτήρισε τον Σπύρο Μαρτίκα απέδευτο, λίγο και μισογίνη μέσα από μια ανάρτηση φωτιά. Η μεγαλύτερη ανακάλυψη είναι το πόσο σκληρά μισογίνης μπορεί να γίνει ένας άνθρωπος που έζησε και αυτός και η σύντροφός του τις δυσκολίες του Survivor. Απόδειξη του πόσο απέδευτος και λίγος είσαι, είναι ο τρόπος που επιλέγεις για να χτυπήσεις μια γυναίκα που δεν μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό της, με αυτό το αισχρό σχόλιο, νομίζοντας ότι κάνεις πλάκα. Αλλά η παιδεία και το μυαλό σου έχουν περιορισμένα όρια, που ψάχνεις απεγνωσμένα τρόπους να ξανασυζητηθείς, έγραψε ο Άρης ο Ηλέβης σε απάντηση όσον είπε ο Σπύρος Μαρτίκας. Survivor 2024, πριν φύγει μου είπε, η αποκάλυψη του Άρης ο Ηλέβη για την Μαρία Αντωνά. Ο Άρης ο Ηλέβης μίλησε στην κάμερα της εκπομπής Πρωινό Σουσού για τη συμμετοχή της Μαρίας Αντωνά στο Survivor 2024, ενώ δεν θέλησε να απαντήσει στο αν θα ταξιδέψει και ο ίδιος για Άγιο Δομήνικο. Με την ευκαιρία, δείτε την πρώην σύντροφο του Σάβα Γκέντσογλου. Ανυπομονώ να δω τη Μαρία στο Survivor, την συμβούλεψα να προσπαθήσει να είναι ο εαυτός της. Δεν μπορώ να απαντήσω αν θα βρίσκομαι στη δεύτερη φουνιά του φετινού Survivor, σέβομαι που ήρθες μέχρι εδώ αλλά πραγματικά δεν μπορώ να μιλήσω, είναι δύσκολη η θέση μου, δήλωσε χαρακτηριστικά ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής. Η Μαρία Αντώνα πριν φύγει μου είπε ότι με αγαπάει και ότι θα πάει να προσπαθήσει για το καλύτερο που μπορεί. Της είπα να είναι ο εαυτός της και να μην ξεπεράσει τα όρια της, αποκάλυψε.